τα σαλγιδόνας των Αγίων, ας υπέρ σου έπαθον, δυσοπίθητε Κύριε, και πάσας ημών τας οδύνας, Ήασε φιλάνθρωπε δεόμεθα. Αμέτρητοι είναι, αγαπητοί μου αδελφοί και αδελφές, οι ευλογημένοι εκείνοι άνθρωποι του Θεού, οι Άγιοι, οι πιστοί και αφοσιωμένοι στον Κύριο, που εμαρτύρησαν για τη δόξα Του και την αγάπη Του. Μόνο στους 3 πρώτους αιώνες του χριστιανισμού πάνω από 3 εκατομμύρια Άγιοι μάρτυρες υπέμειναν πολυώδυνα βάσανα και έχισαν το αίμα τους για την αγάπη του Χριστού μας. Ένας από αυτούς ήταν και ο Άγιος Μεγαλομάρτης Φανούριος ο Νεοφανής, του οποίου σήμερα την Ιερά Μνήμη επιτελούμε. Δεν ξέρουμε πότε ακριβώς και πού εγεννήθη και πού και πότε εμαρτύρησε. Όταν ο Τούρκος Πασάς της Ρόδου το 15ο αιώνα σκέφθηκε να επιδιορθώσει τα τείχη της Ρόδου που είχαν υποστεί ζημιές από τους διαφόρους πολέμους, εκεί που έσκαβαν στα ερείπια μιας εκκλησίας, κάτω από το πάτωμα βρέθηκαν εικόνες και μια από αυτές ήταν σε πολύ καλή κατάσταση και είχε γύρω 12 άλλες μικρότερες εικόνες με τα μαρτύρια του. Ήταν μεγαλομάρτυρας ο Άγιος αυτός. Αλλά ποιος ήταν? Ήρθε ο τότε Μητροπολίτης Ρόδου ο Άγιος Νήλος, ο οποίος ήταν και Άγιος άνθρωπος αλλά και μορφωμένος, και κοίταξε καλά την εικόνα και είδε ότι έγραφε Άγιος Φανούριος. Από τότε τιμάται στην εκκλησία μας ως Άγιος Μεγαλομάρτυρας και είναι πολύ αγαπητός από τους χριστιανούς. Τα θαύματα του είναι αμέτρητα. Ένα από τα πολλά του αυτά θαύματα είναι και το ότι βοήθησε 3 κληρικούς που τους πήραν αιχμάλωτους από την Κρήτη οι Τούρκοι και τους είχαν φυλακεί, και οι καημένοι παρακαλούσαν τον Άγιο Φανούριο να τους βοηθήσει να βγουν από τη φυλακή, να πάνε στα μέρη τους. Ο Άγιος Φανούριος πήγε στον ύπνο των Τούρκων που είχαν τους πατέρες φυλακισμένους και τους είπε να τους ελευθερώσετε να πάνε στον τόπο τους. Αλλά αυτοί δεν έδωσαν σημασία. Το άλλο βράδυ πάλι εμφανίζεται ο Άγιος τον ύπνο και των 3 και τους είπε το ίδιο πράγμα, αλλά πάλι αυτοί ήταν αμετάπιστοι. Οπότε εμφανίζεται και 3η φορά
και τους λέει επειδή δεν υπακούτε, αυτή τη στιγμή θα μείνετε τυφλοί και παράλυτοι. Και έτσι και έγινε. Τότε λοιπόν έντρομοι οι Τούρκοι άρχισαν να παρακαλούν τον Άγιο Φανούριο να τους συγχωρήσει και να τους χαρίσει την υγεία τους. Και ο Άγιος ο γνήσιος δούλος του Χριστού, του ανεξίκακου Κυρίου μας Ιησού Χριστού, ο οποίος πάνω στο σταυρό είπε για τους σταυρωτές του, «Πάτερ άφης αυτής, ου γαρίδας τι ποιούσι», έτσι και ο Άγιος τους ασυγχώρησε. Τους ευλόγησε και ξαναείδαν το φως τους και ξαναπερπάτησαν υγιείς όπως πρώτα. Τότε αυτοί, συγκινημένοι, ευχαρίστησαν τον Άγιο και έδωσαν την ελευθερία στους 3 κριτικούς ιερείς να γυρίσουν στην πατρίδα τους, στα σπίτια τους, και μάλιστα τους έδωσαν και τα έξοδα για το ταξίδι τους. Αυτό είναι ένα από τα πολλά θαύματα του Αγίου Φανουρίου. Έκανε και κάνει αμέτρητα θαύματα. Γι' αυτό όλοι οι χριστιανοί τον επικαλούνται. Και μάλιστα όταν έχουν χάσει κάποια αντικείμενα ή κάποιους ανθρώπους τους, παρακαλούν τον Άγιο Φανούριο να φανερώσει και του θαύματος βρίσκουν τα αντικείμενά τους και ξαναβλέπουν τους ανθρώπους τους που ήταν χαμένοι. Η Ρόδος σήμερα πανηγυρίζει. Η εκκλησία η καθεαυτού του Αγίου, εκεί που βρέθηκε η εικόνα του, είναι έξω από το κάστρο, στην οδό Χιμάρας. Σώζονται τα ερείπια, είχε και βαπτιστήρια. Αλλά επειδή είναι η εκκλησία κατεστραμμένη, φιλοξενεί το Άγιο σε μια άλλη εκκλησία μέσα στο κάστρο, που είναι αφιερωμένη τον ταξιάρχη Μιχαήλ. Εκεί πηγαίνει ο κόσμος και προσκυνά. Εκεί ήταν και ο αγαπητός μας πατήρ Εμμανουήλ για χρόνια ολόκληρα στον Άγιο Φανούριο κοντά. Σήμερα λοιπόν η Ρόδος πανηγυρίζει και ο Ιερός Ναός του Αγίου Φανουρίου μέσα και έξω στις αυλές είναι γεμάτος από χριστιανούς. Διότι, αγαπητοί μου αδελφοί, οι χριστιανοί μας, παρόλες τις ταλαιπωρίες και τα κακά παραδείγματα που έχουν από τους κυβερνώντες, από τους συμμάχους μας, είναι πιστοί στο Χριστό, στην Παναγία και στους Αγίους. Ξέρουν ότι από τους ανθρώπους δεν έχουν να περιμένουν τίποτα. Μη πεπίθατε υπάρχοντας επί ιούς ανθρώπων, εις ουκ στη σωτηρία. Γι' αυτό καταφεύγουν στους Αγίους και στην Παναγία μας. Και ο Άγιος Φανούριος ως προστάτης της Ρόδου, αλλά και ως Άγιος όλης της Ελλάδος και όλης της Ορθοδοξίας, τρέχει παντού και βοηθά. Υπάρχει παράδοση όταν κανείς χάσει κάτι και δεν το βρίσκει,
να παρακαλέσει τον Άγιο Φανούρια και μάλιστα να του κάνει μια πίτα, μια φανουρόπιτα, και βρίσκει το αντικείμενο το χαμένο. Γι' αυτό σήμερα σε όλες τις εκκλησίες οι χριστιανοί φέρνουν πίτες που λέγονται φανουρόπιτες. Τις διαβάζει ο ιερέας, τις ευλογεί και τις αισθίουν οι χριστιανοί με ευλάβεια και με χαρά, επειδή είναι στο όνομα του Αγίου Φανουρίου. Ευχαριστούμε τον Άγιο Φανούριο και τη χάρη του που μας αξίωσε φέτος εδώ στο Ακριτικό Αγαθονήσι να τελέσουμε τη Θεία Λειτουργία στη μνήμη του και να τον δοξάσουμε όπως το αξίζει, αν και έχει δοξαστεί προηγουμένως από τον Χριστό, ο οποίος δοξάζει τους αυτόν αντιδοξάζοντας. Χρόνια μας πολλά, αγαπητοί αδελφοί, και όποτε βρεθείτε στη Ρόδο, να πάτε εκεί μέσα στο κάστρο απέναντι από το Σαν Φραντζέσκο, που είναι η εκκλησία του Αγίου Φανουρίου, να τον προσκυνήσετε και να πάρετε και από κοντά την ευλογία του. Χρόνια πολλά και βοήθειά μας ο μεγαλόχαρος Άγιος Φανούριος, ο οποίος μας αξίωσε και κάναμε και στην Αμερική, στο εξοχικό της αδελφής μου, εκκλησάκι. Και σήμερα θα είναι ιερέας εκεί και θα το λειτουργεί. Και πάνε πολλοί από τη Νέα Υόρκη και τον προσκυνούν στη μνήμη του. Να είναι βοήθειά μας και χρόνια πολλά σε όλους μας. Ουράνιον εφήμνιον είτε λαμπρών, επίγειον πανηγυρήν εορτάζει Φεδρός, αγγέλων πολίτευων. Κάτωθεν υμνοδίες εφημούσι τους άθλους, κάτωθεν εκκλησία την ουράνιον δόξα, την ευρεσπόνης και άθλης της Φανούριε δόξε, ελέησον ημάς ο Θεός, κατά τον μεγαλειάς.